Γεια σας! Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για ταξίδια. Για να είναι ένα ταξίδι επιτυχημένο, χρειάζεται έναν καλό σχεδιασμό. Και όταν ο προορισμός σας είναι κάποια πόλη του εξωτερικού, τότε ο σχεδιασμός απαιτεί ιδιαίτερη προσοχή. Γι' αυτό εγώ έφτιαξα και σας παρουσιάζω μια λίστα με τα πράγματα που πρέπει να τσεκάρετε λίγο πριν το ταξίδι σας. Ακολουθήστε τα 10 tips που σας προτείνω για ένα ταξίδι με όσο το δυνατόν λιγότερα απρόπτα. Ας αρχίσουμε. Μάζεψε πληροφορίες για το μέρος που πρόκειται να επισκεφθείς. Πριν μπεις στο αεροπλάνο, κάνε μια έρευνα για την πόλη στην οποία πρόκειται να ταξιδέψεις. Ενημερώσου για τα πάντα, από την νοοτροπία των κατοίκων και τις κακόφημες περιοχές μέχρι τα αξιοθέατα και την τοπική κουζίνα. Διάβασε σε διάφορα forums εμπειρίες άλλων ταξιδιωτών, γιατί εκεί θα βρεις πολύ χρήσιμες πληροφορίες. Κάνε κράτηση εισιτηρίων. Κάνε ένα πρόγραμμα με τα μέρη που θέλεις να επισκεφθείς και τα πράγματα που θέλεις να κάνεις. Μην το παραφορτώσεις όμως και αγχωθείς, σκοπός είναι να περάσεις καλά και να το ευχαριστηθείς. Κάνε ηλεκτρονικές κρατήσεις ώστε να γλιτώσεις χρόνο, ταλαιπωρία και σε πολλές περιπτώσεις και χρήματα. Άφιξη. Ίσως η πιο ενθουσιώδης και τρομακτική στιγμή του ταξιδιού. Επειδή θα είναι η πρώτη σας φορά σε ένα νέο μέρος, φροντίστε να τα έχετε όλα, δηλαδή ξενοδοχείο και μετακίνηση, κανονισμένα από πριν, ώστε να μην σας καταβάλει το άγχος. Τσέκαρε τον καιρό. Ο καιρός είναι ένας σημαντικός παράγοντας που μπορεί να χαλάσει τα σχέδιά σου και να επηρεάσει το ταξίδι σου. Έτσι, πριν αρχίσεις να μαζεύεις τις αποσκευές σου, ρίξε μια ματιά σε σχετικές προγνώσεις ώστε να είσαι προετοιμασμένος. Εξάλλου, ποιος θέλει να βρεθεί προεπλήξεων? Προετοίμασε σωστά τις αποσκευές σου. Φρόντισε να πάρεις μαζί σου το απολύτως απαραίτητα για κάθε περίσταση και να αφήσεις χώρο στις αποσκευές σου για τις αγορές και τα δώρα που πρόκειται να κάνεις από το ταξίδι σου. Καλό είναι να έχεις μαζί σου και μια ζυγαριά αποσκευών, ώστε να ελέγχεις το βάρος τους και να μην επιβαρυνθείς με πλέον χρεώσεις. Σχετικό βίντεο για την οργάνωση της βαλίτσας μπορείτε να βρείτε σε ένα παλιότερο βίντεο μου και το link θα σας το έχω εδώ. Κάνε αντίγραφα των επίσημων εγγράφων σου. Είναι σημαντικό να έχεις μαζί σου έγχρωμα αντίγραφα των επίσημων εγγράφων σου, διαβατηρίου και ταυτότητας. Μάλιστα, αποθήκευσέ τα σε διαφορετικό μέρος από τα πρωτότυπα, έτσι ώστε σε περίπτωση απώλειας να μπορείς να αποδείξεις τη ταυτότητά σου. Υγεία πάνω απ' όλα. Αν είσαι ασφαλισμένος στην Ελλάδα, δικαιούσε την Ευρωπαϊκή Κάρτα Ασφάλισης. Μια δωρεάν κάρτα που σου προσφέρει πρόσβαση σε ιατρία για επίγοντα περιστατικά και κρατική περίθαλψη κατά την προσωρινή σου διαμονή σε μια από τις 28 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γυαλιά και συνταγές φαρμάκων. Αν φοράτε γυαλιά, καλό είναι να έχετε μαζί σας τη συνταγή με τους βαθμούς μυοπίας, ακόμα και σε φωτογραφία. Έτσι, σε περίπτωση ατυχήματος ή απώλειας, θα μπορέσετε να τα αντικαταστήσετε είτε με άλλα γυαλιά είτε με φακούς. Το ίδιο σας προτείνω να κάνετε και με τις συνταγές φαρμάκων που τυχόν παίρνετε. Χωρίστε τα πολύτιμα αντικείμενα και τα χρήματά σας. Χωρίστε τις τραπεζικές κάρτες, τα μετρητά και τα πολύτιμα αντικείμενά σας σε διαφορετικές τσέπες, τσάντες κλπ. Καλό είναι να τα μοιραστείτε και με τον συνταξιδιώτη σας. Έτσι, σε περίπτωση που σας ληστέψουν, τουλάχιστον δεν θα έχετε χάσει όλα τα πολύτιμα αντικείμενά σας. Το ίδιο φυσικά πρέπει να κάνετε και κατά τη διάρκεια της διαμονής σας. Αντάπτορας μπρίζας. Αναλόγως στη χώρα στην οποία πρόκειται να ταξιδέψετε, θα πρέπει να προμηθευτείτε και τον αντίστοιχο αντάπτορα μπρίζας. Άλλον θα χρειαστείτε για παράδειγμα στην Αμερική και άλλον στην Αγγλία. Προσοχή όμως. Σε πολλές χώρες χρησιμοποιείται σύστημα με διαφορετικά volt και πιθανόν η συσκευή σας να μην λειτουργεί σωστά. Οι ταξιδιωτικοί αντάπτορες δεν προσφέρουν αλλαγή τάσης. Αυτά είναι τα tips που ακολουθώ εγώ. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια τα δικά σας tips, τη γνώμη σας για αυτά που σας ανέφερα, όπως επίσης και το προορισμό σας για αυτό το καλοκαίρι. Εγώ σας εύχομαι όπου και να πάτε να περάσετε καλά και να δημιουργήσετε όμορφες αναμνήσεις. Γεια σας!